Κοίτας μια που τσίπολες θέλησε να μάθει ποιος είναι αυτός που τραγουδεί της ερωθιάς τα πάθη και κράζει μια αργαντινή δεκά που την αυλή του αποπληρώνονταν καλά να βλέπουν το κορμί του. Λέει το πιάστε τα άρματα χωστά και μη μιλείτε κι άμετε σε παράχωστο τόπο και φυλαχτείτε. Κι ως έρθει αυτός που τραγουδεί και παίζει το λαγούτο γρήγορα φέρετε τον εις το παλάτι τούτο. Και πάσει στου ζημιότσι δε καρματωμένοι κάθενα στο τραγουδιστή έστε και τσάνημένοι κι αρχίζει πάλι το σκοπό το γλυκό ζαχαρένιο και χτυπά το λαγούτο του ως το είχε μαθημένο. Η γλώσσα του παραποτέ σε γίνει και διδώνει ή το μεσάνυχτο περνά ή το φως θα βγει σημώνει. Και τότε απ' το χαλασμά βγαίνουν οι γιατριωμένοι κι ως τη δενόρο το κριτός κολλάσει και σωπαίνει και το λαγούτο σκόρπισε σε 100 κομμάτια να μην τον εγνωρίσουσι κι να τα ξένα μάτια. Και λέει και του φίλου του απόψε κάνεις χρειά να δείξουμε τη δύναμη και όλοι μας την αντρία. Σημώνουν όλοι σπλάχνικα και χαιρετούν τους δυο τους λέγοντας πως ερέγονταν περίσσαει το σκοπό τους. Κι ας συντροφέψουν όλοι τος και τσι συντροφιασμένοι να πάσουνε εις του βασιλιά απούτσι περιμένει. Σώρο το κριτός η ώρα δεν το δίδει να πάμενε απόψε εις του ρηγός στη νύχτα στο σκοτίδι. Αφικασί τσαθιβολές στα αρμάτα βάζουν χέρα σπιθίζουν βλάμπουν τα σπαθιά κι η νύχτα γίνε μέρα. Σ' αυτά τα ανακατώματα δυο πέσαν και ποθάναν κι 18 εγεννήκασι κι αρχίσασι και χάναν. Και τούτοι πάλι οι 8 όλοι σαν ελαβωμένοι κι άτζιχτος ο τραγουδιστής κι ο φίλος του πομένει. Και με τα ζάλα σίγανα στο σπίτι τος για γέρνουν και το ταχύ αλιτούριγος κακά μαντά τα φέρνουν. Λες το αφέντη κατεχέ ότι είδαμε απόψε αν μας επέψεις μπλιό έτσι
ή την κέφαλη μας κόψε. Έτσινος ο τραγουδιστής κι αυτός ο ραγουτάρης είναι μεγάλης δύναμης, είναι μεγάλης χάρης. Κι όση γλυκότη κι ομορφιά με το ραγού το δίδει, τόσο φαρμάτσι και φωτιά με το σπαθί του ρίχνει. Ως μπικενό ρε το χρυτό στη φύλακη κι αρχίζει να τσιμιλεί και σπλάχνικα να την αναδρανίζει. Λέγει της το νερό της να σου τα πω και γρήκα, που το βρήκα το χάρισμα στη φύλακη σαφίκα. Είναι 2 μήνες ημερό που λάχα κάποια δάση, εις τη μεριά της έγρυπος και βγήκα να με φάσει. Αγριαθεριάνε μάλωσα και σκότωσα πετσίνα, κι από τα χέρια μου νεκρά όλα τα πια απομείναν. Με τσιτινό γλίτωσα ως ώρανε πολέμου, να γλιτωθώ πολλόγου τους δεν τόρπιζα ποτέ μου. Μα βουθήξε το ρίζικο, τα στριμελί πηθήκαν, και σκότωσα και ζήγωσα κι αλάβω το μαθήκαν. Δίψα μεγάλη γρίτσισα στον πόλεμον εκείνο, γυρεύοντας να βρω δροσιά εσώτες ένα πρίνο. Και πάρε μπρος εφάνι μου κουτσούναράκι χτύπα, σήμωνο βρίσκω το νερό εις του χαρατσιού την τρύπα. Ήπια το κέντρο σύστηκα και πέρασε μου η δίψα, μα που ρικιάλα βάσανα τότε δε μου λείψαν. Έκατσα να ξεκουραστώ σήμα στο κουτσουνάρι, το τεγρικό αναστέναγμο και μίσματα ρωστάρι. Και βιαστικά σηκώνομαι, το ζάλο μου σπουδάζει, να δω ποιος είναι που πονεί και βάρια να στενάζει. Και μπαίνω μέσα στα κλαδιά που τα κοτάει στη βρύση, δια να δω και για να βρω εκείνο να πουμίσει. Βρίσκω να νιώρεο πλουμό που λάμπεσα τον ήλιο, και έτσι του ντολωμάτωτος μπροστά σε ένα σπήλιο. Σβράξα θα είχε τα μαλλιά και τα σωθέματα του, παρόλο που το σαν νεκρό σε δείχνει η ομορφιά του. Και 2 θεριά στο πλάι του ήτανε σκοτωμένα, και το σπαθί και τα άρματα όλα σαματωμένα. Σίμωνο χαίρετο τον έλεο τα αδέρφια σου, η ταχυστιά που νέκρωσες που τη λαβώ ματιά σου. Τα μάτια του είχε σφαλιχτά, τότε τα αναδρανίζει, και θόριε δίχως να μιλεί και στο λαιμό τα αγγίζει. Με το δαχτύλι 2 φορές που δείχνει να νοήσω, που είχε τη λαβώματιά να τον βοηθήσω. Το στήθος του ξαρματώσα και μια πληγή του βρίσκω, δαμάτσινα από κάτω θιό από τον ουρανίσκο. Ο λίγο του δε τη βοτσί στον είχε δακαμένο,
φαίνεται να είχε το τεριόδοντι φαρμακεμένο και πήρε του τη δύναμη και την πνοή του έχασε και το φαρμάκι πέρασε και μέσα τον έπιασε. Κι αγάλια χάνε τόσα το κερίο δεν σβήνει. Έκλαψα και λυπήθηκα πολύ την ώρα εκείνη. Σαν αδερφό μου καρδιακό τον έκλαιγα και πόνο. Μα πονητά μα δάκρυα άνθρωπο δεν γλιτώνουν. Εψυχομάχε και λέγε να στέκω μη μισέψω. Εθάργε πως τέτοια πληγή μπορούσα να γιατρέψω. Δείχνει μου το δαχτύλι του που είχε το δαχτυλίδι και γνώρισα πως χάρισμα σαν φίλος μου το δίνει. Τότε μια σίγανη φωνή μόνο τα αυτιά μου ακούσα και είπανε τα χείλη του σε χάσα αρετούσα. Του τα είπε μόναχα και τέλειωσε η ζωή του και με πριτσιά στεναγμό ευγήκεν η ψυχή του. Τούτα τα χέρια που θωρείς λακκοζημιό τους κάψα και τούτα τον εσήκωσαν και τούτα τον εθάψα. Ως τ' άκουσεν η αρετή ώρα λίγα και στάθη, αμιλητή κι ο πόνο της την έκαμε και χάθη. Σμύρω από θάμπωσε στον ήλιο, από θάμπωσε στον ήλιο, πούς έτσι μίλησα σμύρω. Τροπέδικα μου, που σε τροπέδικα μου, που πετάς στα όνειρα μου, που πετάς στα όνειρα μου, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Εξαθήνουν λεμονί τσαφούδωτινό, χρόνους ψάχνω και ζαμάνια στου ουρανού, τα
χρόνους ψάχνω και ζαμάνια. Χρόνους ψάχνω, δεν σε βρίσκω. Χρόνους ψάχνω, δεν σε βρίσκω. Χρόνους ψάχνω, δεν σε βρίσκω. Χρυσοσκάλης δεν μου βρίσκω. Χρυσοσκάλης δεν μου βρίσκω. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Στο φτύν μου και κάψε την ψυχή μου. Πως το θωρώ μόνο του σε θέλει, θα σε πω σκηνούν αγγέλη. Να σε πω σκηνούν αγγέλη, πως το θωρώ μόνο του σε θέλει. Το περδικά μου, που σε πέτρο περδικά μου, που σε πέτρο περδικά μου, που πετάς στα όνειρά μου, που πετάς στα όνειρά μου. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Ο έρωτας σου θάλασσα, ο έρωτας σου θάλασσα κι είναι φουρτούνιασμένη, ο έρωτας σου θάλασσα κι είναι φορτούνιασμένη. Κι εγώ με βάρκα μοναχή, κι εγώ με βάρκα μοναχή στο κύμα σου πιασμένη, κι εγώ με βάρκα μοναχή στο κύμα σου πιασμένη.
θάλασσα, στη θάλασσα τσαγκάλι σου. Στη θάλασσα τσαγκάλι σου ανέβρεθω παρκάρις, όφου ανέβρεθω βαρκάρις. Δεν με πειράζει, δεν με πειράζει και κουπιά. Δεν με πειράζει και κουπιά και βάρκα να μου πάρεις. Άντε σαμάν και βάρκα να μου πάρεις.